Ακροάτρια, ακροατή μου, έκανα το σταυρό μου. Η καινούργια μας εκπομπή αρχίζει. Παιδιά, σας έχω πει κι άλλες φορές, μου αρέσει να κοιτάζω τους στίχους. Πόσες φορές, ακροάτρια, ακροατή, σου έχω μιλήσει για σύνθηματα που βλέπω γραμμένα στους στίχους. Μ' αρέσει να περιεργάζομαι το περίπτερο, που τώρα πια έπαψε να είναι περίπτερο, εκείνο που ξέραμε και είναι mini market. Μ' αρέσει να βλέπω διαφημίσεις, τι λένε, όπως και στην τηλεόραση. Σου έχω πει ότι παρακολουθώ με μανία ειδήσεις και βλέπω τις είδες, δεν δίνονται ειδήσεις έτσι μόνες και μονοκοπανιά, έχει διαφημίσεις ενδιάμεσα. Παιδιά, και ήρθε κάποια στιγμή, δεν ξέρω, και τρόμαξα. Είδα, Θεέ μου, είδα είδωλα και σκέφτηκα, χωρίς να το καταλάβω, μου ήρθε έτσι στη σκέψη ο Παύλος, ο Απόστολος Παύλος, ναι. Ο Παύλος που ήρθε στην Αθήνα και είδε, λέει, την πόλη γεμάτο είδωλα. Τότε γεμάτο είδωλα. Αχ, άλλαξαν άραγε οι εποχές. Και πάλι θυμήθηκα αυτό που τεκνία, φυλάξατε εαυτούς από των ειδόλων. Παιδιά μου, φυλάξτε τους εαυτούς σας από τα είδωλα. Καλά, τώρα θα μου πεις, όσο και αν ξέρουμε ότι μεγάλο κακό μας έχει βρει με το 12ο και με τα τέτοια, αλλά είδωλα, ναι παιδιά. Παιδιά μου, πάντα τις εκπομπές, το ξέρετε, τις κάνω πρώτα για μένα. Παιδιά, έχουμε γίνει ειδωλολάτρες. Έλα, υπάρχει, είμαι παραμυθού και το ξέρεις και εσύ το παραμύθι κι εγώ, που πήγε η βασίλισσα, είχε έναν καθρέφτη, λέει, και κάθε μέρα τον ρωτούσε, καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ξέρεις καμιά πιο όμορφη από μένα? Ξέρεις καμιά, καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, πιο όμορφη από μένα? Και είδωλο η ομορφιά, ναι. Ο καθρέφτης ψεύτικος σου λέει ότι όχι, καμιά δεν είναι καλύτερη, ομορφότερη από σένα, και ικανοποιημένη πια, ικανοποιημένος, ακροάτρια, ακροατή, τραβάς με μια ευτυχία λέγοντας ευχαριστώ στον καθρέφτη που δεν βρήκε ομορφότερη από σένα. Είδωλο λοιπόν εγώ, το πρώτο είδωλο, παιδιά. Είδωλο το εγώ. Και βρήκα ένα πάρα πολύ ωραίο ποίημα του Παύλου Σιδηρόπουλου, που λέει, κοιτάζω τον καθρέφτη και αντί να δώσω μια μπουνιά, χαμογελώ στον ψεύτη. Είδωλο λοιπόν εγώ, δεν αντιστέκομαι, πρόσεξέ το. Αχ, όλοι οι πατέρες, όλοι οι γέροντες, ακολουθώντας πράος ημί και ταπεινός στην καρδία, μάθετε από μένα ότι είμαι πράος και ταπεινός υπό Χριστός μας. Οι πατέρες λοιπόν, οι Άγιοι λοιπόν, ακολουθώντας αυτόν τον δρόμο, μιλάνε πάντα για ταπεινοφροσύνη, και όχι για το εγώ. Πρόσεξε, αυτό το εγώ είναι να το μεγαλώσουμε, πρέπει, για να δούμε η ρήπανση του περιβάλλοντος από τι είναι. Το ξέρεις ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα με τη γη μας. Έχει καταφέρει ο άνθρωπος να καταστρέψει το περιβάλλον. Η γη αντιστάθηκε στην αρχή, είπε στον άνθρωπο, ξέρεις, αν πεθάνω εγώ θα πεθάνεις κι εσύ. Και είπε εγωιστικότατο άνθρωπος, δεν μου καίγεται καρφί. Εκείνο που ξέρω είναι ότι εγώ θέλω να έχω αγκουράκια το χειμώνα, καρπούζι το Γενάρη, εγώ θέλω. Και όταν ακούω ότι ακριβήναν, αλήθεια παιδιά, νοικοκυρά γυναίκα είμαι, ακριβήνανε τα φασολάκια και είναι χειμώνας καιρός, και λέω,
Μα είναι δυνατόν να πας φασολάκια να ταΐζεις το σπιτικό σου? Χάθηκε της εποχής να πάρεις. Όχι, χάθηκε. Γιατί εγώ θέλω να γεύομαι τα πάντα που μπορεί να μου προσφέρει χειμώνα, καλοκαίρι. Η γη πεθαίνει, τα νερά, τα ψάρια πεθαίνουν, το ξέρεις. Ήδη εξαφανίζονται τρομοκρατημένοι επιστήμονες. Προτιμούν να σου πούνε ότι να σέβεσαι όχι μόνο το εγώ σου, αλλά ότι υπάρχουν σε αυτό το πλανήτη και συγκάτοικοι με σένα, δεμένοι με σένα και στη ζωή και στο θάνατο. Είδωλο το εγώ. Παιδιά, εάν δείτε το τι διαφήμιση πέφτει, άλλωστε θα το ξέρετε, θα ξέρετε για τα Ινστιτούτα που σε αδυνατίζουν όλο το καλοκαίρι. Πριν από το καλοκαίρι σε προετοιμάζουν για να μπορείς να μπεις στη θάλασσα. Μετά πήρες κάτι κιλά, σε προετοιμάζουν το χειμώνα, το οποίο τι να φας. Παιδιά, κρέμες χεριών. Και έρχεται μια 20άρα και σου δείχνει, μωρέ, τι κοιτάς τα χέρια της, κοίταξε χέρια, σου λέει η διαφήμιση. Μια 20άρα, μωρέ, που δεν έχει βάλει το χεράκι της να πλύνει ένα εσώρουχο, να πούμε. Είναι δυνατόν να μην έχει τέτοιο ωραίο χεράκι? Αλλά είδωλο, παιδιά, η νεότητα. Λέγανε 300, εφημερίδα το λέει αυτό, κατακλείζονται τα Ινστιτούτα, 300 δισεκατομμύρια ετησίως θυσία στην ομορφιά. Στην ομορφιά. Εγώ, είδωλο, εγώ, η αιώνια νεότητά μου, το μαγικό αδυνάτισμα. Βρισκόμαστε σε έναν κόσμο μπροστά που συγχαίρεται τα γερατιά και δεν σου μαθαίνει να γίνεις σοφότερος με την ηλικία. Δεν σέβεται τα γερατιά. Εκεί να τα βάλουμε σε οίκους ευγυρίας, να είσαι καπί, ή μπες μέσα στο μετρό ή σε τρόλεϊ, ή και να δεις. Κάνε παρατήρησης. Εάν κάποιο παιδάκι, βλέποντας κάποιον μεγάλο, σηκωθεί να του προσφέρει τη θέση, όχι, την δικαιούται αυτή τη θέση, εγώ θα κάτσω στη θέση αυτή. Είδωλο το εγώ. Μου κάνει εντύπωση το είδωλο η μόδα. Παιδιά, μπότες τις είδα, μπότες το καλοκαίρι είναι της μόδας, λέει. Κατά χείμωνο κάτι τα κούνια που κάθομαι, και επειδή λαχταριστές οι κοπέλες, και λέω, Παναγιά μου, τώρα θα μου κρεμοτσακιστεί, και είμαι και στον δρόμο και κάνω κρυφά, τη σταυρώνω την κοπέλα, μην κρεμοτσακιστεί, Θεέ μου. Και δεν θα πάει από μάτι όπως τα λέγανε οι γιαγιάδες μας, θα πάει από εκείνα τα μητερά, αιχμηρά τα κούνια. Είδωλο η ασφάλεια, η σύνταξη. Ακροάτρια, ακροατή, έλα να κάνουμε σαν τον Παύλο κι εμείς, διαβάσουμε εφημερίδες. Σύνταξη, είδωλο, η ασφάλεια. Δεν είμαι εναντίον της πρόνοιας, αλλά ρωτήσανε, λέει, το γέροντα Παΐσιο, γιατί γέροντα νιώθουμε ανασφάλεια? Γιατί είμαστε ασφαλισμένοι, απάντησε ο γέροντας Παΐσιος με τη σοφία. Δεν σου είπα, έχει ο Θεός, αλλά έλα τώρα, σοφροσύνης ένεκεν να έχω και εγώ. Και ο Θεός που μπαίνει σε αυτή την ιστορία? Εγώ, να έχω εγώ το ψυγείο μου να είναι γεμάτο, και γι' αυτό το λόγο δουλεύω. Και ο Άγιος Λουανός, τι ωραίο μάθημα μας δίνει, παιδιά. Αχ, εγώ δούλευε, του είπε, λέει ο Θεός, δούλευε το έργο μου, και εγώ για σένα θα σε ταΐζω, εγώ εσένα. Μη ρωτάς από πού. Εγώ για σένα έχω, για σένα κλέβω, για σένα δανείζομαι. Όταν το πρωτοδιάβασα αυτό, έτσι μου φάνηκε, για σένα έχω, το ήξερα. Αδειάζουνε ποτέ οι αποθήκες του ουρανού? Τι, ο Θεός για μένα τα έχει όλα, για μένα. Αλλά το άλλο, το χαριτωμένο ρήμα, για σένα κλέβω, αυτό δεν μπορούσα να το καταλάβω.
και έψαξα και λέει, άκου να δεις τι λέει, όταν ο προφήτης ήταν εγκλωβισμένος σε 2 βράχια και δεν είχε να φάει, πριν έρθει ο Χριστός μας προφήτης, ο Ισαΐας ή ο Ηλίας, τότε τον τάιζε, λέει, στο στόμα κοράκι. Το κοράκι είναι ένα αρπακτικό, αντιπαθητικό πουλί, πώς να το κάνουμε, και τρώει σάρκες. Έπαιρνε λοιπόν το κοράκι, έκλεβε, γιατί δεν υπήρχαν σούπερ μάρκετ, ούτε είχε και λεφτά το κοράκι να πάει να αγοράσει κρέας να ταΐσει τον προφήτη. Πήγαινε από εκεί που σαζόντουσαν τα ζώα, έκλεβε χράκ και δεν το τρώγε, για να πάει να ταΐσει τον προφήτη. Εγώ για σένα έχω, για σένα κλέβω, τώρα για σένα κλέβω. Όταν φεύγανε οι Εβραίοι από εντολή Θεού να πάνε στη γη της επαγγελίας, τότε γράφει η Παλιά Διαθήκη στην Έξοδο, που τους είπε ο Θεός, προσέξτε, δεν θα φύγετε χωρίς τίποτα στα χέρια σας, θα πάτε στην πλαϊνή γειτόνισσα, ξέρω εγώ, την Αιγυπτία, και θα της πείτε, εγώ τα λέω αυτά τώρα μυθιστοριοποιημένα, ότι επειδή έχω γάμο, ξέρω εγώ, μπορείς να μου δανείσεις τα χρυσαφικά σου, τα κολλιέ και τα βραχιόλια. Μην ξεχνάμε τι χρυσαφικό βρέθηκε στην 40 χρόνια που περπατούσαν στην έρημο οι Εβραίοι, τόσο χρυσαφικό που κάνανε το βόδι και το προσκυνήσαν ως είδωλο. Και εγώ, λέει, θα τους στραβώσω και θα σας τα δώσουνε τα χρυσαφικά. Οι άλλοι, ξέρω εγώ, θα πάει ο άλλος να πάρει, θα μου δώσεις, έχω να πάω, θα έρθουν γαμπροί στο σπίτι και θα μου δώσει τα τζετζερέδια. Θα τους στραβώσω και θα τα πάρετε. Είναι η μισθή σας που σας χρωστάνε οι Αιγύπτιοι. Για σένα έχω, για σένα κλέβω, για σένα δανείζομαι. Μήπως δεν λέμε πως ο ελαιών πτωχών δανείζει Θεό? Αλλά εμείς, εγώ, το αυτοκίνητό μου, η καριέρα μου, αχ, αυτή η καριέρα, τι είδωλο είναι. Να ανεβώ, να φτάσω. Τι θα μου στοιχήσει αυτό? Έλα βρε αδερφέ, μην κάνεις έτσι μωρέ. Γίνε και μασόνος, δεν έγινε και τίποτα βρε αδερφέ, δεν σου πά να βγεις να γίνεις δεν ξέρω ποιου βαθμού, αλλά μην κάνεις και εσύ φανερά το σταυρό σου, μην πεις φανερά την άποψή σου για εκκλησιασμό, μην πεις την άποψή σου για θεία κοινωνία και τέτοια. Βούλωσέ το που λέμε, και αρκεί καριέρα. Αυτή η καριέρα μου, άλλο είδωλο. Σκέφτομαι την πρωτιά που είχαν οι μονομάχοι στη Ρώμη, παιδιά. Η πρωτιά των μονομάχων. Ποιος θα σκοτώσει τον άλλον για να βγει αυτός ο μονομάχος και να τον χειροκροτήσει το στάδιο? Είδωλο. Αχ, Απόστολε Παύλε, βρήκες στην Αθήνα γεμάτο είδωλα. Έλα να δεις, όχι μόνο την Ελλάδα είδωλα, την Ιφίλιο είδωλα. Είδωλο, ο τεχνικός μας πολιτισμός. Είδωλο. Μην πιστεύεις ότι υπερβάλλω. Όχι. Έλα να δεις υπερθετικά που βάζουμε προκειμένου να μας αναγκάσουν, πώς το λένε, να αγοράσουμε. Αγόρασα ένα υπεραυτόματο πλυντήριο, υπερσύγχρονο. Είναι υπεραγορά, είναι υπεραθλητές, είναι υπεράνθρωποι, είναι υπεράξιοι, υπεραφθονία, υπερπαραγωγές, υπερπροστασία, υπερκατανάλωση, υπερδυνάμεις, υπερλαμπρά, υπερπολιτελές, και πόσα υπερθετικά, μέχρι από την πολλή δουλειά, παιδιά, να μας έρθει και υπερένταση και πια να χαλάσει ο οργανισμός το ρολόι που με τόση σοφία το έφτιαξε ο Θεός μας.
Ο τεχνητός πολιτισμός, ναι, το είδωλο. Ο σωτήρας μας, αυτή η σκούπα, λέει η διαφήμιση, αυτή η σκούπα θα σε σώσει. Να, κοίταξε ένα μίξερ, τα κάνει όλα και σε σώζει. Τώρα μάθαμε και βομβαρδίζουμε τα νέφη. Θα μας σώσει ο βομβαρδισμός των νεφών, γιατί όταν δεν έχουμε νερό, είδες τι γίνεται. Πότε ήτανε που πέφτανε τα χιόνια και πνιγόντουσαν οι ανθρώποι? Πότε είναι που μέσα σε 3 ημέρες γδίνονται οι ανθρώποι? Αυτά στην Ευρώπη, παιδιά, γδίνονται από τη ζέστη και τέτοια. Γιατί είπαμε η ρήπανση του περιβάλλοντος. Δεν έχουμε νερό. Δεν έχουμε νερό. Κάποτε, τώρα βομβαρδίζουμε, ο τεχνητός πολιτισμός, βομβαρδίζουμε, λέει, τα νέφη για να έρθει νερό. Κάποτε γινόταν λιτανία και πίστευες τόσο απόλυτα, καθώς ο ιερέας προχωρούσε μπρος με λείψανα Αγίου στα χέρια του, ήσουνα τόσο σίγουρος ότι θα βρέξει, ότι ο Θεός, ναι, ζει, ότι είναι πατέρα σου και σε ακούει. Που μια μέρα, λέει, πήγε μια γιαγιά χωρίς ομπρέλα και τη μάλωσε ο παπάς. Έρχεσαι λιτανία για να βρέξει και δεν είσαι σίγουρη ότι θα βρέξει? Θυμάμαι τον πατέρα Ιάκωβο που σας έχω μιλήσει γι' αυτόν, παιδιά. Μας διηγότανε όταν πριν από λίγα χρόνια δεν είχε νερό η Ελλάδα, δεν ξέρω αν το θυμόσαστε, μαραθώνες είχαμε στερέψει, μας είχαν απαγορέψει, μας είχαν να μην ποτίσουμε τους κήπους, να μην πλένουμε τα αυτοκίνητα, θυμάσαι? Και ο πατήρ Ιάκωβος τον καλούσαν να πάει σε χωριά που είναι θέμα ζωής ή θανάτου, να μπορέσουν να βγούνε τα χόρτα, να βγούνε τα ζαζαβατικά, να βγούνε τα φρούτα, και έπρεπε να βρέξει και έπαιρνε την κάρα του Αγίου και πήγαινε, τον έχω μπροστά μου τώρα, στον Όσιο Δαβίδ ήτανε, και έπαιρνε την κάρα του Οσίου Δαβίδ και του λέγε στο δρόμο, τον άκουσα να το λέει αυτό, κοίταξε μη γίνουμε ρεζίλοι, κοίταξε να βρέξεις. Πού τέτοια, παιδιά, εμπιστοσύνη στην πρόνοια του Θεού? Είδωλα, αλήθεια λέω, σας διαβεβαιώ, δεν το κάνω γιατί με ντεμοντέ όχι κάποιες ηλικίες και τέτοια, αλλά όταν βλέπω για έναν τραγουδιστή, δεν θέλω να πω το όνομά του, κάτω να ορίεται ο κόσμος γιατί βγήκε ο Μάικλ Τζάκσον, ξέρω εγώ, στο μπαλκόνι, Μαντόνα και τέτοια, όταν βλέπω για έναν αθλητή να τον θεοποιούνε, να, παιδιά, τα είδωλα, όπως είπαμε, εγώ να περνώ καλά, ο ευδαιμονισμός να έχω ψυγείο και μάλιστα να υπάρχει και ακόμα ένα ψυγείο πλάι, είδωλο η καλοπέρασή μου, τι με νοιάζει εμένα? Σου είπα ότι είχαμε πάει σε ένα γέροντα τώρα τελευταία, τον πατέρα Ηλία τον Μαστρογιαννόπουλο, και μας είπε προσευχηθείτε, παιδιά, για την ειρήνη του κόσμου. Και ο γέροντάς μου είπε σήμερα τηλεφωνικά που μιλήσαμε, μέρα νύχτα είμαστε στα γόνατα, λέει, Κύριε, να διώξεις το διάβολο να μην έχει δύναμη πάνω στα παιδιά σου, στους ανθρώπους του. Εμείς κάναμε είδωλο, παιδιά, την καλοπέρασή μας, είδωλο η ξεκούρασή μου. Ή δυνατόν τώρα μάλιστα έγινε και μια τέτοια φροντίδα να υπάρχει υπνοπαιδεία, έτοιμη παιδεία προκάτ, έτοιμη παιδεία. Ή δυνατόν τα πτυχία να τα στέλνουμε με courier, να μην κουράζονται τα παιδιά και πάνε και μέχρι το πανεπιστήμιο? Αλλά γιατί να πω για τα παιδιά την ώρα που μαγειρεύουνε με τη συνταγή που τους δίνουμε εμείς? Υπνοπαιδεία, είδωλο η ξεκούραση, fast food, έτοιμο φαγητό, χύτρα ταχύτητος. Και η γιαγιά μου η Σμυρνιά έλεγε ότι το φαΐ θέλει χάδεμα και όχι βιασύνη
χυτραταχύτητος, όλα προκάτ. Δεν θέλω να κουραστώ, όχι, δεν θέλω να πάω φαντάρος. Θυμάμαι, παιδιά, πριν από χρόνια που είχαμε πάει επάνω, θέλανε οι άντρες, παρέα ήμασταν, να πάνε στο Άγιον Όρος. Από ό,τι ξέρεις, το Άγιον Όρος είναι άβατο, και εγώ έκατσα στην Ουρανούπολη, εκεί σε ένα ωραίο σπιτάκι με μια γλυκύτατη νοικοκυρά. Μόνη γυναίκα ήμουν, άντρες ήταν πολλοί που πήγανε για το Όρος, φίλοι και συγγενείς, και εγώ έμεινα και την νοικοκυρά. Και μου λέει, θα έρθείτε το βράδυ στην πλατεία που έχουμε γλέντι? Λέω, τι γλέντι, κούκλα μου? Αχ, ελάτε να το δείτε, ελάτε να χαρείτε, φεύγουνε παιδιά μας φαντάρι. Σηκώθηκα λοιπόν, πήγα. Ο παπάς έσουρε πρώτος στο χορό. Ήτανε 4 παιδιά από το χωριό, όχι στην Ουρανούπολη, ήμουνα σε πλαϊνό χωριό. 4 παιδιά από το χωριό πηγαίνανε φαντάρι. Μια περηφάνεια θα γινότανε, θα βάζαν το χακί. Και τώρα χακί θα πει και κούραση, όλα και όλα. Και λέει το τραγούδι που το τραγουδάει και το ραδιόφωνο, το έχει μάθει η νεολαία μου, δεν κάνω για φαντάρος. Εγώ μια μέρα μάλιστα το άκουγα το τραγούδι, ραδιόφωνο έχω στην κουζίνα, και καθώς μαγείρευα θευρίασα και μίλησα σαν να ήταν ζωντανός αυτός που ήταν στο ραδιόφωνο ο σταθμός και μπορούσε να με ακούσει. Και λέω, τι λες μωρέ, μένα τα παιδιά μου, οι γαμπροί μου που πήγαν φαντάρι, δηλαδή ήταν οι βλάκες, και δεν κάνεις για φαντάρο εσύ, δεν κάνεις για φαντάρος εσύ? Ή έλα μη μας ακούσει και κανένας μεταξύ μας, να πάμε, τι να κάνουμε, υποχρεωτικό είναι το φανταρλίκι, κανένα μέσο ρε παιδιά, έχουμε να μην κουραστεί το παιδί. Είδωλο παιδιά η ξεκούρασή μας. Ήθελα να σταθώ σε κάτι πάρα πολύ μεγάλο, είδωλο η υγεία. Πρώτη εγώ σου είπα ότι όταν δω ιερέα το πρώτο που κάνω είναι να του δώσω χαρτάκι. Αχ υπερηγείας, ο λαός μας, την υγειά μας να έχουμε πρώτα απ' όλα. Φυσικό αγαθό, ναι, είναι η υγεία, αλλά ύψιστο αγαθό είναι, το λέω στον εαυτό μου, η ψυχική υγεία. Και πόσοι από εμάς την έχουμε? Η αρρώστια, ναι, είναι συμφορά, ναι, αλλά για σκέψου, έχω αγαπημένους ανθρώπους, προσεύχομαι για αυτούς. Μια νέα κοπέλα που είναι στο κρεβάτι κατά και τη χρόνια, άλλοι, και βλέπεις ότι αυτή η αρρώστια γίνεται αιτία. Ναι, δεν σου είπα ότι δώσε μου αρρώστια να ευχηθώ, όχι, αλλά δεν μπορεί να είναι το παν η υγεία. Θυμάμαι πρώτο χέρι αυτό που σου λέω, κράτρια ακροατή, ο πατήρ Πορφύριος, ο Άγιος, αυτός που έζησε ανάμεσά μας επάνω στον Οροπό, από πρώτο χέρι αυτό έκανε κόσμο και κόσμο καλά, είχε το χάρισμα. Και του είπε μία κυρία ότι παππού, γέροντα, τόσο κόσμο κάνεις καλά, για τον δικό σου τον καρκίνο που υπέφερε δεν μπορείς να... Τάχασε, λέει, την κοίταξε, θυμάμαι τα μάτια του, να έχουμε την ευχή του, και της είπε, τι λες παιδί μου, την ευλογία του Θεού να παρακαλέσω να φύγει η ευλογία του Θεού, η αρρώστια του, η υγεία μου, αυτό το είδωλο. Είχα ταξιδέψει στις Ινδίες και ξέρεις ότι εκεί οι γυναίκες, τα ρούχα τους είναι τέτοια, μακριά η φούστα, την μπλούζα να το πούμε έτσι, αυτό που φοράνε, και οι μέσες τους είναι γυμνές, και έβλεπες να είναι χειρουργημένες πάρα πολλές, γιατί πουλούσανε το νεφρό τους
για να πάρουν λεφτά να συντηρήσουν την υπόλοιπη οικογένεια που πέθανε στην πείνα. Πουλούσανε και το έπαιρνα εγώ να γίνω καλά. Πόσο στοιχίζει ένα νεφρό μπροστά στην υγεία μου. Είδωλο λοιπόν υγεία. Ήθελα όμως να προχωρήσω και κάπου αλλού. Ακροάτρια, ακροατή, είδωλο οι αρχές μου. Αρχές μου. Έχω αρχές. Τι λες? Ο χριστιανός, μου έλεγε πάλι ένας σοφός γέροντας, ο χριστιανός δεν έχει αρχές. Δηλαδή εγώ έχω αρχή να μην δίνω βιβλίο, διότι το ξέρεις πολύ καλά ότι όταν δανείζεις βιβλία σπανίως επαλτούς. Και αν ο άλλος θέλει να κάνει ένα ντοκτορά και αν ο άλλος χρειάζεται αυτό το βιβλίο, θα του πω ξέρεις, ναι βέβαια, αλλά έχω αρχή μου να μην δίνω βιβλία, να μην βγαίνει βιβλίο από το σπίτι μου. Μία αρχή έχει ο χριστιανός, να έχει αγάπη. Και καμιά άλλη αρχή. Είδωλο είχε αρχές, σκέφτομαι, ο Φαρισαίος, είδωλο τα έργα μου. Τι λες μωρέ? Ο Φαρισαίος κάθε φορά που στην εκκλησιά μας λέγεται αυτή η φοβερή παραβολή του Χριστού μου, νιώθω χαστούκι παιδιά. Ο Φαρισαίος ήτανε άνθρωπος να τον λυμπιστείς. Είχε αρχές και μάλιστα και τις ξεπερνούσε κιόλα. Δηλαδή αν του ζητούσανε ο Μωσαϊκός νόμος να δίνει, δεν είναι και παραπάνω. Και ευτυχώς έχω αρχές στο ναό που μπήκε, δικό μου είναι αυτό, δεν το λέει το Ευαγγέλιο, και γι' αυτό δεν είμαι σαν τους, σε ευχαριστώ Θεέ μου που δεν είμαι σαν τους άλλους, σαν αυτούς τους ανθρώπους, σαν αυτό το τελώνι. Είδωλο τα έργα μου. Μα έργα χωρίς πίστη ή πίστη χωρίς έργα, μπορεί να είναι έργα κάνουν τους χιλιαστές παιδιά. Τους έχετε δει τους χιλιαστές, βρέξει και ονίσει, πως κάθονται με τη σκοπιά στο χέρι, ξέρω εγώ, και χτυπάνε πόρτα πορτέλι, πως κάθονται εκεί στο άλσος, στην Κυφσιά, ποιος θα περάσει, να του δώσουν ένα έντυπο, να τον καλέσουνε. Χτες μου έλεγε ένας φίλος για τους σαϊτονολόγους, επιστήμονας, ήταν φοιτητής, και πως πήγαν να τον μπλέξουνε. Ξέρεις τι κόπος είναι αυτός? Αυτόνομα τα έργα μας παιδιά, άσχετα από την ορθή πίστη, όχι παιδιά, είναι απλά είδωλο για να μπορώ να λέω έκανα κι εγώ αυτό, να έδωσα δωρεά στο νοσοκομείο το τάδε, έκανα δωρεά. Όχι παιδιά, να την κάνουμε τη δωρεά, αλλά η δωρεά να είναι από αγάπη και όχι να είναι είδωλο. Τα έργα που κάνω, είδωλο. Η πίστη μου, αχ. Και σκέφτομαι, πιστεύεις? Πιστεύω Κύριε, πρόσθεση μην πίστη. Δεν μπορώ να κάνω είδωλο, βεβαιότητα την πίστη μου, γιατί πιστεύω. Εκεί να δεις πως πιστεύει ο διάβολος. Ο διάβολος τρέμει, τόσο πιστεύει. Εγώ δεν πιστεύω, Θεέ μου συγχώρεσέ με, όπως ο διάβολος, αλλά δεν μπορώ την πίστη αυτή, γιατί δεν είναι, κάθε μέρα πρέπει να αγωνιζόμαστε να πλησιάσουμε το Χριστό μας, δηλαδή να μεγαλώσει η πίστη μας και η αγάπη μας για Αυτόν. Δεν μπορεί να είναι είδωλο όχι η πίστη μου. Πρόσθεση μην πίστη Κύριε λέμε. Είδωλο, είδωλο. Έλα, μοντέρνος άνθρωπος είσαι, ακροάτρια μοντέρνα είσαι, και εγώ μοντέρνα είμαι. Έχουμε, το ξέρεις, τα δικαιώματά μου, επειδή δεν τα βρίσκω εδώ, τα εμπιστεύτηκα όλα στον ΟΗΕ, στην Ενωμένη Ευρώπη, δεν ξέρω πού τα εμπιστεύτηκα, και δεν εμπιστεύτηκα τα δικαιώματα. Να πω, Κύριε, δίδαξόν με τα δικαιώματά σου.
είδωλο εγώ μου λέγε μία, εγώ δικαιάμαι να κοινωνώ, δεν έχω σκοτώσει, δεν έχω κλέψει, δεν έχω, ναι, δικαιάται να κοινωνάει, ακροάτρια ακροατή, και τρέμει πάρα να διαβάσεις. Άκου την Πειραϊκή Εκκλησία το Σάββατο το βράδυ, που μετά το απόδειπνο έχει την ευχή για αυτούς που θα κοινωνήσουν την Κυριακή, να δεις τι λέει και να τρέμεις. Μιλάμε για δικαιώματα. Ποιητή, σίγουρα λάθεψες. Σήμερα μιλάμε για δικαιώματα και όχι για θερμοπύλες. Οι θερμοπύλες, θα πει στέκω εκεί, φυλάω θερμοπύλες. Ξέρω γιατί ζω και ξέρω να πεθαίνω για αυτό που φυλάω. Είδωλο, είδωλο ο γάμος, βέβαια. Ο γάμος είδωλο. Ο γάμος είναι αυτός που κοινωνικά με καταξιώνει. Ναι, έλα τώρα, ο γάμος είδωλο. Μου έλεγαν προχτές για μια πάρα πολύ τρυφερή κοπέλα, εξαιρετική, την ξέρω, εξαιρετική κοπέλα, παντρεύτηκε, πέρασε ο μήνας του μέλιτος, βλέπεις, το παλικάρι πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ καλό, δύο άνθρωποι πάρα πολύ ωραίοι, οι οποίοι όμως είχαν ειδωλοποιήσει την εσωτερική τους ομορφιά. Είχαν δίκιο. Ο καθένας πίστευε και μου λέγανε ότι μετά από 6 μήνες γάμου περνάει το ζευγάρι κρίση. Έχω δίκιο εγώ, κάνω είδωλο το δίκιο μου. Έχεις, τι λες, λέει ο άλλος, εγώ έχω δίκιο, είδωλο το δικό μου δίκιο. Τι να κάνουμε, ο πύργος της Βαβέλ δεν χτίστηκε και δεν γκρεμίστηκε μια φορά. Είμαστε άνθρωποι έξω από τον παράδεισο. Άλλα λέω εγώ, άλλα κατάλαβες εσύ, άλλα θα πεις. Είναι του αιώνα τούτο αυτό, η ειδωλοποίηση του γάμου. Αλλά στο κάλεσμα του δείπνου, ξέρεις πάλι την παραβολή του Χριστού μου, στο κάλεσμα που μας κάλεσε, λέει, ένας βασιλιάς, ένα δείπνο, Θεέ μου τι δείπνο. Και είχανε 3 που είχαν κάνει είδωλα, δεν πήγανε. Ο ένας είχε κάνει είδωλο το γάμο, δεν μπορώ να έρθω, λέει, όταν τον κάλεσε ο δούλος, ο κήρυκας. Δεν μπορώ, ο ίδιος ο Χριστός μου την έχει πει αυτή την παραβολή, δεν μπορώ να έρθω, λέει, στο δείπνο, γιατί παντρεύτηκα. Τώρα είναι, παιδιά, πιστεύουμε ότι μόνο νημυχία είναι, αλλά η ειδωλοποίηση είναι μεγάλο αμάρτημα στο γάμο. Πάνω απ' όλα η οικογένειά μου, λυπάμαι πολύ αλλά δεν μπορώ να έρθω. Ψέματα, στην οικογένεια δεν το είπε ούτε αυτό. Ο άλλος είδωλο τα υλικά αγαθά, είχε ζευγάρια 5, λέει, αγόρασε, αγρόν αγόρασε. Όχι, ο ένας είχε βόδια, πρέπει να πάνε να δει τι γίνονται τα βόδια του. Ο άλλος είδωλο αγόρασε αγρό πόπο κάτι χωράφια, πάνε να δει τι γίνονται. Είδες, ο τρίτος είδωλο έκανε το γάμο. Οι 3 δεν πήγανε στο και χάσανε. Θεέ μου, θα τους έλεγε σήμερα τι νοικοκυρέοι είναι και οι 3. Ο ένας είπε δεν πάω πουθενά, έχω τη γυναίκα μου, τα παιδιά μου, τώρα δεν είμαι εγώ για τέτοια. Ο άλλος είπε και πού πάω, στο καφενείο πάω, πάω να δω τα βόδια τι γίνονται, αν και με ξεγελάζανε. Ο τρίτος είπε για σταθείτε βρε παιδιά, πρέπει να πάω να δω το χωράφι που αγόρασα. Θα τον λέγαμε σήμερα νοικοκύρη. Τι νοικοκύρης κι όμως χάνει το δείπνο. Είδωλο η ιδιοκτησία, παιδιά, δικά μου. Πρόσεξε, μια μέρα έχασα το κομποσκίνι μου. Όχι, ψέματα λέω, δεν το είπα καλά. Είχε χάσει ο άντρας μου το κομποσκίνι του και τον είδα που κρατούσε το δικό μου και είπα μέσα μου, τα χάνει, του δίνεις κομποσκίνι, τώρα να δεις θα μου χάσει και το δικό μου. Τι είναι το κομποσκίνι? Είδωλο. Το κομποσκίνι είναι
να μπορεί να σου θυμίζει αυτή την προσευχή, συνεχώς να προσεύχεσαι, να κάνεις την εργασία σου προσευχή και προσευχή την εργασία σου. Αυτό είναι το κομποσκίνη, δεν είναι τίποτα. Είδωλο, η ιδιοκτησία μου. Παιδιά, θα σας πω κάτι και θα γελάσετε, γιατί περνάει και η ώρα. Ότι έχω στο σπίτι μου, μάλλον θα το πω αλλιώτικα, καρέκλα δεν έχω να κάτσουμε, γιατί και τις καρέκλες και στα πρεβάδια είναι βιβλία. Έκανε ο γιος μου ένα μαγαζί και μου είπε, μάνα, με πήρε τηλέφωνο, μάνα, να πάρω μερικά βιβλία, να κάνω ένα ράφι, να ομορφύνει ο τοίχος. Ναι, γεια, μου είπα. Ήρθε το παλικάρι, πήγε να πάρει βιβλίο. Εγώ πίστευα απολύτως ότι εκγενετής, όχι από χριστιανισμό, έχω γλιτώσει από ιδιοκτησία, δεν είμαι ιδιοκτήτρια. Και ήμουνα μια χαρά, πανευτυχής. Να πάρω αυτό το βιβλίο, μου είπε. Το κοίταξα. Εγώ τι λες τώρα, εγώ με αυτό το βιβλίο μεγάλωσα. Να πάρω το άλλο, είπε το παλικάρι. Τι λες, παιδί μου, με αυτό το βιβλίο σας μεγάλωσα εσάς. Να πάρω εκείνο. Μπορεί κάποια στιγμή να μου χρειαστεί. Μη στα πολυλογώ, ακροατή. Το παιδί έφυγε χτυπώντας μπαμ την πόρτα πίσω του, και καλά έκανε. Με άδεια χέρια, δεν πήρε βιβλίο από τα τόσα βιβλία που έχω. Μόνο 3 λεπτά. Δεν ήθελα να σου μιλήσω παρά μόνον για τα είδωλα που τρόμαξα. Η πολιτική. Η πολιτική. Ο τάδε θα με σώσει, ο τάδε θα με σώσει. Είδωλο ο τάδε πολιτικός. Και σκέφτομαι και μου έρχεται στα αυτιά μου του Δαβίδ, ουκ επάρχοντες επί ιούς ανθρώπων ουκ στη σωτηρία. Πρέπει να σε αφήσω. Έχω τη βεβαιότητα ότι πρέπει να συνεχίσουμε πάνω σε αυτή την εποχή, στην επόμενη εκπομπή, σε αυτή την εποχή που αν σου πούνε ότι προσκυνάς το 12άθεο, θα θυμώσεις και θα κάνεις καλά. Πρόσεξε, λέω για το 12άθεο, είναι καινούριο αυτό, έχει μπει. Μου το είπε και ένας ταξιδιώτης μεγάλο, έτσι περηφάνεια, μου είπε, εγώ είμαι με το 12άθεο. Και του είπα, μπράβο Λεβέντη μου, μπράβο χαρά μου. Ένα Θεό σου έμαθε η μάνα σου και η γιαγιά σου, και εσύ τους έκανες 12, μπράβο. Και πιάσαμε την κουβέντα, θέλω να σου πω. Η εποχή των ειδόλων. Αγαπημένε Παύλε, που ήρθες στην Αθήνα, είδες τα είδωλα και εκεί ανάμεσα βρήκες ένα ναό στον άγνωστο Θεό, λέει, και ήρθες να τους μάθεις για τον άγνωστο Θεό. Ακροάτρια, ακροατή, έλα επιτέλους, έλα να γκρεμίσουμε τα είδωλα και να πάμε σε αυτόν πια τον γνωστό Θεό και να πούμε ένα πράγμα, πιστεύω εις ένα Θεό που είναι πατέρας, που είναι παντοκράτορας, που είναι φίλος μου, που είναι αδερφός μου.